Δηλαδή όταν δεν καταλαβαίνεις ότι αιμορραγείς σε κάθε επίπεδο από αίμα, από ζωή, από αξιοπρέπεια και από χρήμα και δεν κάνεις μια κίνηση να συμμαζέψεις τα σημάζευτα για να επιβιώσεις και να έχεις και μια αξιοπρεπή εμφάνιση σαν χώρα. Εδώ στείλαμε στην Eurovision τραγούδι που υμνεί το αλκοόλ κατά την οδήγηση. Όταν το alcohol is free με κάποιον αγάθωνα με τα μουστάκια και τα τρίκι τρίκι βγαίνει και λέει ας πούμε ότι εννοώντας το alcohol is free στο δρόμο ότι ο νόμος και ο τροχονόμος δεν μας αφορά. Αλκοτές και τροχονόμος δεν είναι για μας ο δρόμος. Ότι του παίξα τα φώτα και βήκα στην Εγνατία. Ότι μπαλατζάριζε το σκάφος και εμείς στη Σούρα νόμιζα ότι ήταν σκάφος αλλά τελικά είναι τετράτροχο. Και το σκάφος εκυρώνες τελικά. Και αυτό πάει να δείξει την εκπροσώπηση των εξευθυλισμένων και πεινασμένων και απαξιωμένων σαν μπεκρούλια και στην Σουηδία που είναι μια χώρα που σκοτώνουν και εκτελούν εντός εισαγωγικών τους μεθυσμένους. Δηλαδή τι λέει, ότι αυτός ο λαός που είναι δαχτυλοδεικτούμενος, ξεφτύλας, απαξιωμένος, αρκουδιάρης και τριτοκοσμικός πάει και ορθώνει ας πούμε όλο το κύρος του μέσω του μπεκρουλιάσματος κατά την οδήγηση. Ωραία εκπροσώπηση και δεν είναι ποιος έβαλε το τίτλο, είναι ποιος ψήφισε το τίτλο. Ο τίτλος μπήκε, εμείς το ψήφισαμε. Ο Έλληνας ξαναψήφισε αυτό, τον Μπεκρούλιακ, την ψευδέστηση.